Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Πήγατε νομίζω πάρα πολύ καλά. Βόρειο τομέα. Βγάλατε 2 βουλευτές. Και θα συνεχίσουμε να τους βγάζουμε και θα είμαστε... Και παραπάνω μπορεί να πάτε. Δεν και παραπάνω να μπορούμε να πάμε. Και πρόκειται την Τετάρτη διαδηλώνουμε μαζί με το ΠΑΜΕ σε Συγκρού και Καλυθέα ενάντια σε πληστηριασμούς που γίνονται, γιατί δεν σταματάει ο αγώνας. Πρέπει, κύριε Σερετάκη, δεν να υπάρχουν το πούμε αναστολές αυτό. Σε αυτά. Είναι στα σκαριά 30.000 πληστηριασμοί. Αυτά είναι η επενδυτική βαθμίδα. Αυτά είναι το Ταμείο Ανάκαμψης, ναι. Η λεγόμενη πιστοληπτική ικανότητα. Αυτό είναι ο Θεός, τον οποίο πιστεύουν η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Και αυτό το τίμημα πληρώνουν οι λαϊκές οικογένειες σήμερα. Ακούστε, για να θησαυρίσει το κεφάλι. Επειδή πρέπει να είμαστε έντιμοι. Και οι τρεις φέρουν το ίδιο βάρος. Όπως το είπατε. Καταρχήν έχουν κοινό πρόγραμμα το οποίο μας το μαρτύρησε. Ο ένας έκοβε, ο άλλος έραβε. Οι ερηνείες συστάσεις κομισιών. Αυτά είναι τα αλήθεια. Πούμε, εγώ σας εύχομαι όμως καλή επιτυχία, καλή δύναμη, αλλά να συνεχίσετε να πολεμάτε. Όπως πολεμάτε πάντα. Και τώρα είναι ακόμα περισσότερο. Τα επιστόλους όμως δεν έχουν γίνει πληστηριασμοί. Δεν έχουν γίνει. Πάμε. Δηλαδή, με συγχωρείτε, επειδή το ξεκινήσατε εσείς, στη Χαλκιδική των 89χρονων ήταν οπτικό φαινόμενο που βγήκε έξω. Τώρα θα πούμε να καλησπέρισουμε. Το, την πόρτα της η αστυνομική, λες και είμαστε στο Σικάγο. Να καλησπέρισουμε και την κυρία Τσίχλη. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, ακριβώς επειδή έχει πρόγραμμα και σχέδιο διακυβέρνηση για το λαό, με το λαό στην εξουσία και κάτοχο των μέσων παραγωγής και του πλούτου που παράγει. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο σήμερα μπορεί να αποτελέσει και αποτελεί τη μόνη αξιόπιστη αντιπολίτευση από τη μεριά των λαϊκών συμφερόντων απέναντι στην αντιλαϊκή κυβέρνηση που θα βγει και θα μπορούσε ήδη να υπάρχει. Εμείς ήδη από τις προηγούμενες εκλογές λέγαμε ότι υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις να βγει αντιλαϊκή κυβέρνηση. Και μάλιστα πριν τις προηγούμενες εκλογές υπήρχε ένας συναγωνισμός ποιοι θα συνεργαστούν με ποιους, με όλους τους απίθανους συνδυασμούς που έχουμε ακούσει. Είσαστε κάθετοι από την πρώτη στιγμή. Όχι, αλλά το τι ακούγαμε. Όλοι με όλους πρακτικά. Μόνο βάζαν ορισμένους αστερίσκους στα πρόσωπα κτλ. Τώρα έχουμε το... Όλοι θέλουν να φορέσουν τη φορεσιά της αντιπολίτευσης. Φυσικά, είναι αστείο κανείς να πιστεύει ότι μπορεί αξιόπιστη φωνή αντιπολίτευση στην Υπουργό Παιδείας ή στον Υπουργό Παιδείας Νέας Δημοκρατίας να αποτελεί ο Υφυπουργός Παιδείας του κ. Σαμαρά ή ότι αντίπαλο δέος στον κυβερνητικό εκπρόσωπο του κ. Μητσοτάκη θα αποτελεί ο κυβερνητικός εκπρόσωπος του κ. Καραμαλή ή ότι μπορεί να αποτελέσει εγγύηση... Ποιον εννοείται δηλαδή? Ξέρουμε όλοι ποιους εννοούμε τον και ποιους έχει εκλέξει ο ΣΥΡΙΖΑ, στα ψηφοδελτία. Τον κύριο Αντώναρο. Τον κεδίκο, έχουμε... Ο κύριος Αντώναρος όμως μάλωσε του ΣΥΡΙΖΑΙΟΥ. Δεύτερον. Καθόντουσαν στην πρώτη γραμμή και δεν χειροκροτούσαν το ΣΥΡΙΖΑ. Δεύτερον. Τον Τσίπρα. Δεύτερον. Ούτε μπορεί να αποτελέσει αντίπαλο δέος σε αυτή την κυβερνητική πολιτική, η οποία κακά τα ψέματα, άσχετα τι λένε προεκλογικά, την αλήθεια την είπε η Κομισιόν, οι αρνές προβλέψεις και οι συστάσεις. Από πρώτη-πρώτη. Και αυτό που λέγαμε πιο πριν, ότι υπάρχει κοινή δέσμευση όλων όσων πιστεύουν στο Θεό του κέρδους και έχουν Ευαγγέλιο τις διρεκτές Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι παγωμένες τριετίες μέχρι το 29 τουλάχιστον, μέχρι το 27 δηλαδή από 29 και μετά βλέπουμε. Φοροεπιδρομή στους αυτοαπασχολούμενους. Μείωση των δαπανών για την δημόσια υγεία. Αυτά είναι. Και είναι καταγεγραμμένα και αυτά είναι το κοινό πρόγραμμα. Γι' αυτό κιόλας κανένα κόμμα δεν συζητάει τα ουσιαστικά ζητήματα τα οποία ζητούν οι εργαζόμενοι και τα ζήτησαν και με πρόταση νόμου 530 συνδικάτα 2 φορές και επί διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και επί διακυβέρνηση μετά. Δηλαδή να καταργηθούν οι απαράδεκτοι νόμοι που απαγορεύουν ουσιαστικά τις συλλογικές συμβάσεις, που απαγορεύουν στους εργαζόμενους να διεκδικούν το δίκαιο τους και που φτάνουμε στο σημείο σήμερα να διαβάζουμε ότι στην αυαρχίδα της ελληνικής οικονομίας, στον τουρισμό, στο Ηράκλειο φτάνουν μεγαλοξενοδόχοι να απαιτούν με ατομικές συμβάσεις ποινικές ρήτρες. Αυτή είναι. Αυτό είναι η γαλέρα που φτιάξαν όλοι τους. Απέναντι λοιπόν σε αυτή τη γαλέρα, ο λαός και ο εργαζόμενος που θα σηκώσει κεφάλι έχει σύμμαχο, έχει αποκούμπι. Και αυτός είναι το ΚΚΕ. Γιατί είναι η μόνη δύναμη που μπορεί, ξέρει και στην πράξη έχει ακυρώσει. Τις διαδηλώσεις έχει ακυρώσει. Και επειδή είπε κάτι ο κύριος Συρίγος και προπαγάνδησε ουσιαστικά ότι θα μας βάλει τον ηλεκτρονικό
καταδότη, έναν καταδότη χωρίς κουκούλα μέσα στο κινητό για να αντιμετωπίσει δίθεν την εγκληματικότητα. Αυτό που ανέφερε ο κύριος Συρίγος. Ο κύριος Συρίγος, όπως τα έσπασε τα μούτρα της η Νέα Δημοκρατία στην προσπάθεια να εφαρμόσει τον νόμο Χατζηδάκη, όπως τα έσπασε στις απαγορεύσεις, στις απαγορεύσεις, στις απεργίες που γίνανε, στις απεργίες που γίνανε, στην πανεπιστημιακή αστυνομία, και πριν 40% είχατε και φάγατε τα μούτρα σας, φάγατε τα μούτρα σας στις απολύσεις, φάγατε τα μούτρα σας στο ότι δεν βάλατε, δεν μπήκανε, δεν μπήκανε, δεν μπήκανε οι αστυνομικοί, η πανεπιστημιακή αστυνομία στο πανεπιστήμιο ΑΕ. Σπάσατε τα μούτρα στην επιχείρηση να αποσυνδεθεί το πτυχίο. Σας το έδειξε στην πράξη οι φοιτητές, σας το έδειξε στον δρόμο, θα το δείξει την Τετάρτη, σας το δείχνει σήμερα που διαδηλώνουν πάνω εκεί που στέλνετε τα καλόπαιδα να σπάνε τον κόσμο. Όταν λέτε καλόπαιδα, εννοείται τους αστυνομικούς. Αυτούς που τους έχουμε ανάγκη να μας προστατεύουν, για να μην πέφτουν μέσα, για να μπουν οι επενδυτές, οι επενδυνές της πράσινης επένδυσης, της πράσινης στρατηγικής, στην οποία όλοι είναι. Και δείχνει ότι είστε αδίστακτοι. Είστε αδίστακτοι. Βάλτε μια ανατελεία. Είστε αδίστακτοι. Δεν έχετε. Ο ελληνικός λαός σας αμάρτυρε. Και επειδή όμως τρέχουν τα προβλήματα. Να ολοκληρώσω. Επειδή ο κόσμος ζει με 3,60. Επειδή ο νέος εργαζόμενος πηγαίνει στη σεζόν. Ωραία, βάλτε μια ανατελεία με αυτό. Σήμερα λοιπόν, στις επόμενες εκλογές, το δίλημα είναι αυτό. Θα δώσουμε συνένεση σε αυτή την πολιτική που αποτελεί κοινή στρατηγική όλων αυτών των κομμάτων που κυβέρνησαν και θέλουν να κυβερνήσουν για το κεφάλαιο, ή θα ορθώσουμε μία δύναμη η οποία θα δυναμώσουμε ένα ρεύμα το οποίο υπάρχει μέσα στην ελληνική κοινωνία, το οποίο αποσπά κατακτήσεις, το οποίο κατακτά νίκες και το οποίο βάζει μπροστά τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες. Βάλτε δυναμώνοντας το κόμμα ΚΚΕ ακόμα. Πάμε στην κυρία Τσίγλη. Κοιτάξτε, και προεκλογικά και μετεκλογικά και μετά τις εκλογές θα φανεί για άλλη μια φορά ότι η μόνη δύναμη που μπορεί να κάνει στρατηγική αντιπολίτευση στη Νέα Δημοκρατία είναι το ΚΚΕ. Γιατί έχει μια ριζικά διαφορετική στρατηγική από τη σκοπιά των λαϊκών συμφερόντων. Ας αναρωτηθεί ο καθένας αύριο μπροστά στην εργοδοτική τρομοκρατία ποιον θα έχει δίπλα του. Σήμερα που η ανάπτυξη της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ τη μετράμε με μια εκατόμβη νεκρών. Δύο νεκρούς κάθε εβδομάδα σε εργατικά, εργοδοτικά εγκλήματα, τα λέμε εμείς. Άρα λέτε, ζητάτε να ενισχυθεί εμείς η δύναμη του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας. Της διεκδίκησης φωνής, και επειδή υπόθηκε ότι το ποσοστό της Νέας Δημοκρατίας συνιστά επιβράβευση πολιτικής, να πω κάτι από το Δήμο μου. Η κυρία Κεραμέως έρχεται συχνά πυκνά στη Νέα Φιλαδέλφεια. Στη Νέα Φιλαδέλφεια το πρώτο ΕΠΑΛ είναι σε κατάλληλο κτίριο. Δεν έχει κτίριο, από το σημείο του 19 δεν έχει μπει ούτε καρφί. Το πρώτο λύκειο περιμένει από το 1999. Να έξι αίθουσες, το οποίο όλες οι κυβερνήσεις τους δουλεύουν. Έχει περάσει με κυβερνήσεις, περιφέρεια και Δήμο, είτε του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας. Πάμε στην κυρία Τσίγλη.